Γεια σας παιδιά, Στερεφτά εδώ και σήμερα θα παίξουμε Block Party, yay! Αν δεν ξέρετε το Block Party τι είναι, θα δείτε. Καταρχήν είστε εδώ μέσα σε αυτή την πίστα, θα σας δίνει στον αριθμό 5 ένα block clay δηλαδή, και θα πρέπει να πάτε να σταθείτε σε εκείνο το clay. Από ό,τι βλέπετε έχω πέσει, έχω 100 points, δεν έχω πέσει καμία φορά, θα παίξουμε μαζί, είναι η πρώτη φορά που παίζω. Μπορεί να παίξω λίγο Skywars μετά, δεν ξέρω καταρχήν αν έχετε δει τα Skywars του Blox MC. Αν ξέχασα να πω ότι παίζουμε στο Blox MC. Ναι, τι είναι αυτό, άστο. Ωραία παιδιά. Green. Πού είναι το green? Music. Ποιο ρε? Red. Οκ. Ωραία. Άτομα που πέσανε. Σάιαν. Σοβαρά! Πλάκα κάνεις. Πρέπει να χαμηλώσω λίγο τα sounds. Πώς γίνεται αυτό ρε? Λοιπόν, θα το βάλουμε στο 10 και θα κάνουμε έτσι του hub. Λοιπόν, θα παίξουμε ένα τέτοιο, θα παίξουμε λίγο Sky PvP. Ναι, και εδώ είχα βγει, ok. Από ό,τι βλέπετε έχω 54 kills φίλε. 54 kills είναι πολύ καλό, θα το βάλουμε στο 2. Ok. Δεν έχω καταφέρει ποτέ όμως να πάρω αυτό το με τα redstone. Πες μου τι. Το φλάκα. Έπεσε μόνος του, δεν το πιστεύω. Κοίτα ρε, όλοι μόνο τους πέφτουν. Όχι! Όχι ρε φίλε. Ρε παιδιά, πείτε μου λίγο πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Όχι, ξέρω πώς δουλεύει, εντάξει, αλλά πώς κάνουμε enchant και τέτοια πράγματα, δεν ξέρω. Έχω μόνο αυτό, έχω 54 kills με 13 level, ναι. Λοιπόν, θα παίξουμε ακόμα ένα τέτοιο. Ωραία φίλε. Οκ. Ήταν πολύ κακό αυτό. Όχι απλά κακό, πάρα πολύ κακό. Παρκουράδες. Πώς βρέθηκε αυτός εδώ? Άντε γεια. Σοβαρά τώρα ρε, δεν το πιστεύω ρε. Δεν πιστεύω. Λοιπόν, θα κάνουμε slash hub. Παιδιά στο Blox MC What? Πώς έγινε αυτό? Οκ, δεν μου πειράζει. Παιδιά, να ξέρετε ότι περιμένουμε ένα πολύ καλό mini game. Από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα λέγεται Sky Giants, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο. Άμα δεν το έχετε δει, πηγαίνετε δείτε το από το χάκι, γιατί δεν ξέρω πότε θα βγει αυτό, οπότε μην περιμένετε από μένα. Πηγαίνετε δείτε το από το χάκι, έχει κάνει βίντεο και με τον Αλέκο. Ναι, νομίζω έτσι λέγεται. Αν δεν κάνω λάθος, Αλέκο, συγγνώμη. Ναι, τέλος πάντων.
Λοιπόν, μπήκαμε σε ένα ματσάκι Skywars. Έχω κάνει καλά πράγματα σχετικά. Έχω πάρει 4 victories μόνο, δεν έχω περισσότερα. Δεν είμαι τόσο καλός. Παίζω συνήθως τα Skywars του Guildcraft. Παιδιά, λέτε, όχι ρε φίλε, όχι ρε φίλε. Space, ναι. Slash vote space. Όχι. Καλά. Δεν με νοιάζει. Κάτσε, κάνουμε rec. Οκ. Θα παίξω ένα ματσάκι από αυτό. Και ένα ματσάκι. Ωρε φίλε. Δεν το πιστεύω ρε. Τέλειο. Okay. Λοιπόν, προσπαθούμε θα σπάσουμε όλα φίλε Diamond, Redstone. Παιδιά, υπάρχει ένας θρύλος τώρα, αλήθεια ψέμα, εγώ το πιστεύω, ότι άμα βρεις Redstone, σοβαρά τώρα, ότι άμα βρεις Redstone σκάψε και γύρω γύρω, γιατί θα βρεις τέτοιον. Δώσου μου. Έλα ρε φίλε. Δεν το πιστεύω. Σοβαρά. Ρε παιδιά, όλα τα άσχημα μου έτυχαν. Ο Diamond. Πού είναι? Για μια στιγμή νόμιζα ότι θα μου έβγαζε Creeper. Παιδιά μου έδωσε κι άλλο Diamond Sword, δεν το πιστεύω ρε. Άντα και το Diamond. Οκ. Λοιπόν, αυτό θα το σου κάνω έτσι. Οκ. Μας έδωσε τροφή, αυτό το βάλουμε πάνω. Για να κρύβει αυτό, θα το κάνουμε αυτό. Οκ. Είμαστε μια χαρά. Τι έχουμε, weakness. Ρια, το weakness τι είναι? Πείτε μου λίγο, γιατί δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι το weakness. Και αυτός πες να ήρθε σε μένα. Κι άλλο Diamond Sword. Ρε φίλε, έχω 3 Diamond Sword. Πίστευτο. Διάβρε. Οκ, weakness. Ένα. Boom! Unlucky. Το κατάλαβα ρε φίλε. Δεν είναι ανάγκη να μας το πεις. Νομίζω ότι δεν το κατάλαβα. Πω. Οκ, Iron Chest plate. Και είμαι μια χαρά πιστεύω. Παιδιά, εκεί κόλλησε να σας. Οκ. Ναι. Οκ, πάμε μέση. Σε λίγο ανοίξεις και το τέτοιο. Και το mystery chest. Λοιπόν, πρώτα θα πάμε λίγο όμως. Όπα. Κοινός που πάει. Ανεδί. Και έχει μπει κάτι τέτοιο. Την έχω πατήσει. Θα κάνω και να ξέρετε, θα κάνω και κάποιες φάρσες. Και όταν εννοώ φάρσες, και εδώ δεν κλίκαρα πολύ καλά. Γι' αυτό είναι αυτό, να ξέρετε. Οκ. Βγαίνουμε και θα παίξουμε και mini games. Τι έχουμε και να παίξουμε? Survival games, Skywars, Prison PvP, Sky PvP, UC Run, Sky Giant Soon, εντάξει. Πάμε λίγο εκεί πέρα, γιατί μπορεί να έχει κάτι καλό. Πάμε Plague. Ναι. Πάμε ένα ματσάκι Plague. Οκ, το προλάβαμε ρε φίλε. Ωραία. Πάμε ένα ματσάκι Plague και θα κλείσουμε εδώ πέρα το βίντεο. Οκ, και αυτό ήταν ένα TNT. Όχι ρε φίλε, παραλίγο. Παιδιά, εδώ πέρα πρέπει να είσαι πολύ καλό στο parkour. Ωραία, θα έπεφτα. Όχι! Για δεν το πιστεύω ρε, είναι πολύ δύσκολο ρε. Φανταστείτε ότι... Πέσε! Πέσε, άντε γεια, εγώ τον έριξα. Άντε γεια ρε.
Εγώ προσωπικά δεν είμαι τόσο καλός στο parkour. Οκ. Όχι! Ωραία! Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω ότι σώθηκα. Οπό, φύγε. Τρέχα και πέτα. Πάλι καλά που την είδα ρε. Αλλιώς θα έπεφτα. Οκ. Οπ. Μακόρε φίλε, τρέχα. Προσωρινά δεν έχω κάποιον που να παίξω μαζί του. Στο επόμενο βίντεο μπορεί να είμαι και με κάποιον φίλο μου. Χεμπροάντον, Κώστας 97, ξέρετε. Αδειά, τον έλυσα. Όχι. Οκ. Αδειά. Πώς ήμουν, 4 και ζω ακόμα. Όχι ρε φίλε. Δεν το πιστεύω ρε φίλε. Παιδιά, δεν είμαι αόρατος. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.